Θα πάω στην Αμερική να βγάλω κανένα φράγκο για να ζήσουμε, γιατί δεν γίνεται. Όχι, αντράκι μου λέει, μην πας στην Αμερική, είναι μακριά, θα χαρώθω. Και πώς θα φτάσω εγώ για κάτω. Λέει, πού να πάω. Θα πάω στη Γερμανία. Ποια Γερμανία θα χαρώθω, μακριά είναι πάλι. Πού να πάω, λέει. Πάλι στην Κωνσταντινούπολη, λέει, που είναι πιο κοντά. Ένα καράβι, λέει, ένα λεωφορείο, θα φτάσω, λέει, κάποτε. Τι να κάνει ο Κακομοίρης. Κουμπάρε, θυμάσαι που πήγε στην πόλη. Σηκώνεται, πάει στην πόλη, στο μήνα πάνω, πάει στην πόστα τηλεγράφημα. Από το Συφαλιό στην Καλή, stop. Το κανταράκι που ξέρες που σήκωνε τα βάρη, το κάμαν οι πολίτησες και δεν σηκώνει δράμη. Και φουρκίζει την κουμπάρα μου και πάει κατευθείαν γραμμή στην πόστα. Απ' την Καλή στο Συφαλιό, stop. Το πηγαδάκι που ξέρες που μπαινε το βελόνι, το κάμαν η γειτόνι, μεγάλο σαν ταλόνι. Τώρα πού πήγα εγώ τα λες αυτά, έτσι. Για μια αντράκι μου. Σε σιάξω. Ωχ, Κακορίζικο, άμεσε παρακαλώ μέχρι το γερό ψεκούτι το λαδάκι κάτω, το διώξαμε εμείς. Έπινε εδώ πέρα μαζί μας. Μαγαζί έχω, τι να κάνω, εκεί όλη τη μέρα πικροπίνω. Άσε μωρέ, πες του μωρέ, να σου δώσει λίγο καλαμπόκι για τσόρθες, γιατί θα ψοφήσουν αναθεματισμένες και δεν σε ταΐζω μετά, δεν θα έχει αυγά. Κοίτα, κοίτα πώς πηγαίνει. Τώρα καλό θα. Δώσ' μου ρε καλαμπόκι. Εγώ έφυγα από εκεί για να βρω την ησυχία μου. Εγώ δεν φταίω, τον πατέρα μου πες. Τι θες, Καλαμπόκι. τι το κάνεις, μωρέ. Για τσόρθες. Έχετε μωρέ όρθες. Για μένα δεν έχουμε. Πού να τις βρει αυτές τις όρθες. Για πάνε στο σπίτι και φέρουμε μια να δω, αλλά είναι αλήθεια. Αλλιώς δεν δίνει τίποτα. Ξέρω τον Κακορίζικο, μα έτσι παράξενος ήταν μια ζωή. Τι να κάνεις. Ανογιαννά νέα διαβάζει. Χωριστινά. Έχουμε για αυτή. Σόφια, Δώσ' μου καλαμπόκι. Α, θωρώ τι ατράκι μου. Αλήθεια λες. Οχ, κάντε στην παταρίνα στο μαγαζί να μου. Έλα. Κάτω και μην με ξαναρρούμε. Όχι, Παναγία, πού είναι η κατσούνα μου, ρε. Ω, τι ήταν και αυτό. Για κάτω, πού είναι, δεν πειράζει. Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Άστα είναι και κάτω. Όχι, μωρέ, άστα, δεν βαριέσαι. Γιαννιό, αντράκι μου! Ήτανες πατέρα. Έμαρα, μην φωνάζεις. Αφού το συνάγει να με κόψει από το παιχνίδι. Και εμένα με κόψει από τη ρακή. Άμε πάλι μέχρι το γεροξεκούτι το λαδάκια κάτω, πες του μωρέ, να σου δώσει λίγο καναβούρι για το πουλί για να ψοφήσει αναθεματισμένο. Τι πω. 2. Μονήθεια. Τι θες πάλι, ρε, γιατί δεν παίζεις ρε με τα λόγια. Πατέρα μου πες τα πάλι. Τι θες πάλι. Καναβούρι. Να το κάνεις τι. Για το πουλί. Έχετε μωρέ πουλί. Κι εγώ και ο πατέρας μου. Για φέρε ένα από τα δύο να δούμε. Το ακούω και ο πατέρας. Δεν πάει σε καλά. Γιάννη, πάλι το δικό σου. Δύο. Χωριστό. Έχουμε και από αυτό. Ωραίο πουλάκι. Δικό σου είναι αυτό. Δεν είναι ο παπάς σου. Το πάμε πιο μεγάλο. Άρα σου θέλω για να μην ψοφήσει τα λυπάμαι εγώ αυτά τα καλά. Έτσι, θα βάζεις, ξέρεις πόσο, έτσι. Όχι, Παναγία με βίβα. Βίβα τον καλό άντρο μου, ρε. Και τον παλικαράδο. Και τον παλικαράδο. Μα πάψανε οι γιαννιτσαρισμοί του παλαιών αγάδο. Και πού, στις επόμενες εκλογές ξέρετε, Μαύρο δαγκωτό. Τι μαύρο δαγκωτό. Γιαννιό, αντράκι μου! Ήτανες πατέρα. Άμε, σε παρακαλώ, τελευταία βολά, δεν θα σε ξαναφωνάξω. Άμυχτο το γεροξεκούτι το λαδάκι, πες το, θα σου δώσει μωρέ, λίγο τριφύλι για τα κουνέλια, για να ψοφήσουν τα αναθεματισμένα. Όχι μωρέ πατέρα, εσύ τρως. Πού στο μέρες σου, κυριάρε, και εσένα και τη μάνα σου, κακόρις, φωνάζεις και φωνάζεις. Κουνήσου λίγο. Πάλι εδώ. Ένα γέλιο. Εγώ δεν τον έσφαγα Τι στον θες κόνα. πάλι, μωρέ. Τριφύλι. Μετά μου το κάνεις, μωρέ. Για τα κουνέλια. Φέρνουν τα έχει κουνέλια. Για μένα δεν έχουμε. Πού να τα βρουν τα κουνέλια. Ολόκληρος πρόεδρος. Και επειδή πρόεδρος πρέπει να κουνέλια. Για πάμε να φέρουμε ένα λόγο. Σιγά ρε, πρόεδρος. Δήμαρχος έγινα. Δήμαρχος. Πρόεδρος ήμουν πέρσι. 2. Τι. Χωρίστο. Έχουμε και από αυτό. Δώσ' μου τριφύλι. Πω, και από αυτά έχουνε. Εσύ. Όλα κατοικίδια έχετε.
Είναι το νέο Ολυμπιακό αγώνισμα, ζωοκλοπή. Εδώ θα μην ψοφήσουνε. Ακούεις κουμπάρε, το νέο Ολυμπιακό αγώνισμα, ζωοκλοπή. Στο Γιαννό. Ναι, Ανογιαννό. Γιάννη, ο Αντράκη μου στο ύψος σου καημακάρι. Τι κάνει μωρέ αυτό, τι κάνει. Θείο, Άντε πάλι. Τι θες μωρέ πάλι. για βάλε τη χέρα σου. Τι έφερες μωρέ, για. Τι είναι αυτά μωρέ σκατά. Έχουμε και από αυτά. Δώσ' μου δύο χαρτιά υγείας. Χαρτιά υγείας. Βήμα μας, βήμα μας. Γεια μας μωρέ, γεια μας. Για να δείτε τι παιδιά βγάζω, Γεια μας μωρέ. Άιντε. Κάμε. Κάμε. Σύφη, Έλα, πες το μωρέ. αν δεν σου πω μια μαντινάδα, μωρέ, δέξε να μας και σ' αρέσει. Δέξε να κεράσεις ότι έχουμε πιωμένα φαωμένα. Έγινε. Για ρίχτη. Και από πότε μου έκατες μαντινάδες. Γρήκα, δήμαρχε. Σύφη, εμείς εδώ δεν ήρθαμε να φάμε και να πιούμε. Μόνο σε αγαπούσαμε, μωρέ, και ήρθαμε να σε δούμε. Σ' άρεσε? Τα κάτες μαντινάδα. Μαντινάδα μου Δεν έκανε αυτή κατέβα. να φάμε τζάμπα. Έλα. Για γρήκα και την άλλη. Για λέγε. Μαντινάδες να σου πω, έναν κουβά γεμάτο. Κοίτα. Μα ξεπατώθηκε ο κουβάς και πέσαν όλες κάτω. Δεν κακορίζουμε, θα πληρώσουμε, το καταλαβαίνεις. Πες καμιά καλή. Θα πεις μωρέ. Πες καμιά καλή. Κάμια μαντινάδα της προκοπής θα πεις. Έφαγες κήπιες εδώ στη Λιανέ και γλέντισε η αφεντιά σου. Βγάλε εδώ και πλέρωσε και τον ταβερναρά σου. Αυτή μωρέ καλή ακούγεται. Ωραία είναι κουμπάρε, ωραία. Το είπε, το Σ' παραδέχομαι. άρεσε, μωρέ. Πλήρωνε τώρα. Δικά σου όλα κουρασμένα, κουμπάρε. Καλά φάγατε, καλά ήπιατε. Είναι όλα κουρασμένα. Μα. Κουρασμένα ή κερασμένα. Κερασμένα. Α, κερασμένα. Να πούμε καλά. Έλα λιράρι, πιάσ' το με χάρη το δοξάρι. Και το μαλιβιζιώτη παίξε μου με χάρη και Να καμά. χορέψει ποιος, εσύ. Η αφεντομουτσουνάρα μου. Πρώτη φορά θα δω αρτσούμπαλο να χορεύει μαλιβιζιώτη. Έλα πάμε. Ω, η Παναγία μου και Χριστέ μου.
Όλα. Ήτανε περίπου κάπου κατά το 1969, 2,5-3 χρονών. Είναι απέναντί μου ο πατέρας μου, 75 χρονών σήμερα, από τη Γάβδο. Γεννήθηκα στην Άσυρο Θεσσαλονίκη, σε ένα χωριό εδώ απ' έξω. Δεν έχω σχέση με την Κρήτη, παρά μόνο εξαιτίας του. 2,5 χρονών λοιπόν, άκουσα Ηλία. Ζαμάνια είχα να σε ειδώ. Έβαφε το βαρέλι του πετρελαίου στην αυλή του σπιτιού. Μου έμεινε. Από τότε έγινα περισσότερο κριτικός και από αυτοί που το παίζουν κριτικοί. Και είναι στην Κρήτη. Αλλά δεν είναι αυτό. Η αξία δεν είναι αυτή. Η αξία είναι σε αυτούς τους ανθρώπους που ένας μόνο είναι κριτικός, ο Νίκος ο Χαλκιαδάκης εκεί απέναντι. Όλοι οι άλλοι απλά αγαπούν την Κρήτη. Εγώ το μόνο που θέλω να πω, γιατί είναι η τελευταία φορά που κάνουμε αυτή την παρουσίαση για την Κρήτη, θα φύγουμε σε άλλα μέρη. 26 Ιουνίου σε αυτό εδώ στο ανοιχτό θέατρο θα παρουσιάσουμε Ιόνιο και θα παρουσιάσουμε κάτι παρόμοιο για να γελάσετε. Λοιπόν, το μόνο που μπορώ να πω απέναντι στους συνεργάτες μου, γιατί είναι συνεργάτες μου, ότι είμαι περήφανος που είναι συνεργάτες μου και είναι η δύναμη που μου δίνουν για να μπορέσω να συνεχίσω. Αυτοί οι άνθρωποι, εκτός από το ότι ο μέσος όρος ηλικίας μας είναι ψηλός, που είναι κάτι πολύ δυνατό για τα χορευτικά, δύσκολα βρίσκεις χορευτικά να μπορούν να παρουσιάσουν τέτοια απόδοση σε αυτές τις ηλικίες. Το πιο σημαντικό όμως απ' όλα είναι ότι μπορούν να κρατούν αυτά τα παιδιά στην παράδοση. Γιατί αν όλοι οι γονείς κρατούσαν τα παιδιά τους στην παράδοση, τότε είναι αυτό που σας είπα και στην αρχή. Μακεδονία, ξακουστεί, Κρήτη είναι μαζί σου. Μαζί θα πολεμήσουμε κάθε κατακτητή σου. Πριν τελειώσω, δεν θα σας κουράσω όλο. Θέλω να πω μονάχα ότι το να χορεύεις μέσα σε ένα τέτοιο εκπληκτικό κοινό, γιατί πραγματικά τη δύναμη την οποία μας δώσατε δεν μπορείτε να τη φανταστείτε. Βγάλαμε 3 φορές αυτή την παράσταση, διαφοροποιημένη κάθε φορά, πάντα με ένα κοινό απέναντί μας ζεστό. Σήμερα όμως ξεπεράσατε κάθε όριο, σας μιλώ ειλικρινά, γι' αυτό και εμείς πιστεύω ότι από κάτω δώσαμε ό,τι καλύτερο μπορούσαμε. Μας δώσατε... Εσείς μας δώσατε και εμείς πιστεύω να φανήκαμε αντάξιοι αυτών που είχαμε απέναντί μας. Οφείλω θερμές ευχαριστίες στον Δήμαρχο Σικαιών γιατί είναι ο μόνος Δήμος ο οποίος μας έχει βοηθήσει. Οφείλω θερμές ευχαριστίες σε όλους τους φορείς της πολιτείας που δεν μας έχουν δώσει ούτε 1 ευρώ από το 1998 που κάναμε αυτό το σύλλογο.
Είμαστε αυτοδύναμοι και αξίζουν θερμά συγχαρητήρια σε όλους τους. Μόνοι τους θα κάνουν όλα αυτά. Και θα πω για άλλη μια φορά, έχω ένα από τα πιο δυνατά διοικητικά συμβούλια που μπορεί να υπάρχουν σε όλους τους συλλόγους. Αν συνήθως τα διοικητικά συμβούλια είναι 7 μελή ή 15 μελή, δεν ξέρω κι εγώ, συνήθως δουλεύουν 2 ή 3 άτομα. Εδώ είναι 7 μελές, δουλεύουν και οι 7. Θερμές ευχαριστίες. Στη σύζυγό μου και πρόεδρο του συλλόγου, τη Χαρίκλια την Τερζιτάνο. Όχι, κάποιοι άνθρωποι κάποτε πρέπει να βγαίνουν μπροστά. Συγγνώμη, αλλά κάποιοι άνθρωποι κάποτε πρέπει να βγαίνουν μπροστά. Στη Λένα τη Συνοδάκη, Παύλα Πλιάκου Αργύρη, κάπου είσαι εδώ πάνω. Γιατί, γεια σου Λένα, νάτε εδώ, είναι ο ακούραστος εργάτης, ο οποίος το μόνο που παράπονο είναι δεν τίνεται για να χορέψει, ενώ χορεύει εκπληκτικά. Έχει ετοιμάσει όλο το παρασκήνιο. Λένα, χίλια ευχαριστώ. Χίλια ευχαριστώ στη Φωτεινή, την Καρίκη, που δεν είναι απόψε κοντά μας και είναι κάπου μακριά. Τέλος. Σταύρος Βορβαχάκης στο Λαούτο. Ηλίας Ανδρεουλάκης στη Λύρα. Λουκάς Μεταξάς στο Λαούτο, στο Τυπάκι. Η ακούραστη. Βαγγέλης Μπράβος στα ηχητικά, κορυφαίος. Γιώργος Σολακίδης, πρωταθλητής Ελλάδος στη δισκοβολία, στα μικρόφωνα, είχε το χειρισμό των μικροφώνων. Ο φίλος μου ο Στέλιος πίσω κρυμμένος στα φωτιστικά. Στέλιο, χίλια ευχαριστώ. Τον πρόεδρο του πολιτιστικού οργανισμού του Δήμου Σικιών, τον κύριο Δαλάτση. Το φίλο μου τον Αριστοφάνη, τον Καστεράτο, διευθυντή του χώρου αυτού. Και όλους εσάς, χίλια ευχαριστώ. Έζησα και ζήσαμε ό,τι θέλετε. Αυτός είναι ο Νικολής μου. Όχι ο γιος μου. Ευχαριστώ. Πού είσαι, Στελιανέ? Ο γιος του Στελιανού εκεί πίσω. Μισό λεπτό. Επιτρέψτε μου, σας χαρίσαμε μια μισή ώρα ευχάριστη. Επιτρέψτε μου. Είσαι ο... Ελπιδοφόρος Λοκόνης. Είσαι ο... Χαριζάνης Γιάννης. Έχεις μαρπουλί. Είσαι ο... Χρήστος Τιούφτης. Πού είσαι ρε? Ψωμάκια. Να τα λες μωρέ, αρτίδια κακορίζικο. Για λέγε. Αρτίδια. Όχι μωρέ, όχι. Όχι. Το όνομά σου ρώτησε. Χρήστος Κοκόνης. Α, είσαι αδερφός εκείνου εκεί πέρα? Μήπως είσαι και γιος εκείνου του κουζουλού που μας έφερνε τη ρακή? Ναι. Είσαι ο... Βασίλης Σπανός. Και είσαι ο... Νίκος Μπουλταδάκη. Εσύ. Ο Νικόλας Σπανός. Μπράβο την αγορίνα μου. Είσαι η... Καρίκη Ελένη. Και η... Μαρίνα Μιχελαράκη. Και Κατερίνα Μιχελαράκη. Τι θέλετε τώρα, γιατί ήρθατε εδώ πέρα? Μιλήστε. Καληνύχτα από μένα, χίλια ευχαριστώ. Αφήνω το μικρόφωνο στους συντελεστές. Ευχαριστούμε εσάς πολύ που ήρθατε να μας δείτε. Συγγνώμη. Τούτη την παράσταση που ήρθατε να δείτε, εμείς την ετοιμάσαμε για να ευχαριστηθείτε. Το τέλος ήρθε δυστυχώς, μα πρέπει να το πούμε. Ένα μεγάλο ευχαριστώ για αυτούς που μας ακούν. Ευχαριστούμε εσάς πολύ που ήρθατε να μας δείτε. Ελπίζουμε να σας άρεσε και να μας ξαναδείτε. Και άμενα στο σπίτι σας να πάω να κοιμηθείτε. Ποιος είναι ο υποβολέας? Τον είπα τον υποβολέα. Α, συγγνώμη, ναι. Ξέχασα. Είσαι η...
Τη Ζάνη Χρυσούλα. Της Κατερίνας της Χερέτη κόρη. Ναι. Ωραία, πολύ καψούρα πατέρα σου με τη Μάνο Κακορίζικο. Είσαι η... Λευκοπούλου Χριστίνα. Ποια? Λευκοπούλου Χριστίνα. Μα δεν ακούω καλά. Η Λευκοπούλου Χριστίνα. Α, ο πατέρας σου είναι μπακάλης. Πολύ τσιγκούνης είναι, πες του Κακορίζικο. Εσύ είσαι η... Πλιάκου Λουκία. Πλιάκου. Ναι. Πλιάκου ή Συνοδάκη? Συνοδάκη. Συνοδάκη, κακομοίρα είναι ο πατέρας απάνω, θα σε φάει. Πλιάκου, Χριστίνα. Αυτά από εμάς, πρόεδρο, λόγος σε σένα. Χίλια ευχαριστούμε για την τιμή που μας έκανες να είμαστε απόψε εδώ. Ευχαριστούμε πολύ. Η τιμή και η χαρά είναι δική μας. Από αυτήν τη διοργάνωση θα μας μείνουν πολλά. Το κυριότερο όμως, ότι γνωρίσαμε άξιους, πανάξιους ανθρώπους σαν τον Δημήτρη Μιχελαράκη. Και τους συνεργάτες του, την κυρία Τερζιτάνο, την κυρία Μιλονάκη, όλους δεν τους γνωρίζω. Το κέρδος μας είναι μεγάλο. Για όσους δεν τους ξέρετε, καταλάβετε γιατί ποιότητα μιλάμε. Γι' αυτό, Δημήτρη, η χαρά και η τιμή είναι δική μας. Για να πούμε την αλήθεια, όταν σκεφτόμασταν να κάνουμε ένα είδος έτσι που να έχει λαογραφική υφή, φέραμε στο νου μας την παράσταση, κάτι παρόμοιο που είχαν δώσει πριν, πόσο, 1,5 χρόνο, κάτι τέτοιο. Επάνω σε εκείνο βασιστήκαμε και βγήκε αυτό που βγήκε. Κρήτη, η πατρίς του Μίνωα, αλλά και της Λεβενδιάς, της δημιουργίας, των γραμμάτων, των τεχνών και γιατί να το κρύψουμε, και της δημοκρατίας. Όταν ξεκίνησε από την Επανάσταση στο Θέρισο, από τον Ψιλορίτη, ο Εθνάρχης, ο Λευτέρης ο Βενιζέλος, για να έρθει εδώ, αφού τον κάλεσε ο συναγερμός, ο στρατικός συναγερμός, εδώ στην Ελλάδα είχαμε τον παλαιοκοτισμό και τη λοβιτούρα. Και έβαλε τα θεμέλια της δημοκρατίας. Ότι καλό έχει προκύψει από τον τόπο που προέρχεται από την Κρήτη. Να χειροκροτήσουμε όλοι μαζί αυτούς τους θαυμάσιους ανθρώπους. Και βέβαια, όπως είπε και ο Δημήτρης, ο μόνος ή μόνο ακόμη ένας, και ο συνάδελφος ο Πουλταδάκης ο Σέλης νομίζω πως είναι κριτικός. Ή όχι, κάνω λάθος? Ναι. Οι δυο είστε, ναι, ο Χαλιαδάκης και ο Πουλταδάκης. Ναι. Οι άλλοι δεν είναι. Όμως, μπήκε στο πετσί τους η κριτική νοοτροπία. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Κατάφεραν εδώ να πιστέψουμε όλοι, δεν θα το ξέρατε πριν να το πει, ότι αυτοί είναι Κρήτες. Ή απόγονοι, δεύτερη και τρίτη, κι όμως δεν είναι. Και αυτό είναι η μεγάλη επιτυχία. Ο λαογραφικός όμιλος Παπάφη έχει πολλά δώσει και φυσικά από ό,τι βλέπουμε έχει ακόμα να δώσει περισσότερα. Παρακαλώ πολύ, πριν να κάνουμε τις απονομές, να έρθει εδώ ο πατήρ Μιχελαράκης. Ας κάνει τον κόπο. Ελάτε παρακαλώ. Δεν ξέρω... Στο μεταξύ, εγώ σαν εκπαιδευτικός θέλω να εξάρω την παρουσία και εκπαιδευτικών μέσα. Η πρόεδρος είναι συνάδελφος της πρωτοβάθμιας, η Χαρίκλη Τερζιτάνου. Ελάτε. Ελάτε κύριε, που είναι και πρόεδρος. Βεβαίως είναι και από το ΕΠΑΛ Σικιών ο Στέλιος ο Πουλταδάκης. Έλα Βεστέλιο. Η σχολική σύμβουλος της Ζαφυρούλα η Μιλονά. Τα λέω αυτά γιατί στο μεταξύ είναι μαζί μας ο προϊστάμενος στη διεύθυνση της πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης της Δυτικής Θεσσαλονίκης, κύριος ο Γιώργος ο Κυρίζογλου. Παρακαλώ, ελάτε κύριε Κυρίζογλου. Ελάτε μαζί μας, ελάτε για τις απονομές. Ναι. Στο μεταξύ ήρθε ο εκπρόσωπος, ο ειδικός συνεργάτης του νομάρχη, ο κύριος Τουλίκας για θέματα παιδείας. Ελάτε κύριε Τουλίκα, παρακαλώ. Και βέβαια, ελάτε. Και βέβαια είναι μαζί μας ο Δήμαρχος Αγίου Παύλου. Ελάτε κύριε Δήμαρχε, παρακαλώ. Σε λεπτό παίρνουμε. Κύριε Πρόεδρε, είναι και ο προϊστάμενος του Γραφείου Φυσικής Αγωγής Δυτικής Θεσσαλονίκης εδώ. Δεν το ξέρω, συγγνώμη. Να μας θυμίσει και ο κύριος Θεμελίδης εδώ με την παρουσία. Ελάτε παρακαλώ, ελάτε, δεν το ξέρω. Στο μεταξύ έχουν έρθει, όπως είναι κάθε φορά, ο Δημοτικός Σύμβουλος του Αριστίδης ο Γαλανός, η Νικολέτα Αθανασοπούλου, και αν δεν προσφώνησε κάποιον να σας με συγχωρέσει. Ελάτε. Και η κυρία Άντζελα Ισαϊκίδη, νομίζω δεν είναι από την αρχή. Ήτανε.
Λοιπόν, ελάτε αν θέλετε, κύριε Δήμαρχε, να πείτε δύο λόγια. Ελάτε. Ελάτε. Μας τιμάτε με την παρουσία σας. Ευχαριστούμε πολύ. Ελάτε αν θέλετε να πείτε κάτι. Εγώ είμαι φιλοξενούμενος εδώ. Συγχαρητήρια στο σχήμα. Συγχαρητήρια βέβαια πρώτα στο Δήμο Σικιών που παρουσίασε αυτό το ωραίο θέαμα, που είχε αυτή την πρωτοβουλία για να καλέσει το Λογογραφικό Σύλλογο Παπάφη, και συγχαρητήρια στο Λογογραφικό Σύλλογο Παπάφη για όλη αυτή την παρουσίαση που μας έκανε, που δένει τις ρίζες μας, που φέρνει τα παιδιά πιο κοντά στην παράδοση. Δημήτρη, θερμά συγχαρητήρια. Θέλετε, κύριε Τουλίκα, να πείτε κάτι. Έλα. Δημήτρη μου φαίνεται, γιατί στο τέλος μας τάριξε και καλά έκανε και μας τάριξε, αλλά φίλε Δημήτρη, προσωπικά, όχι, γιατί είσαι προσωπικός μου φίλος, ναι. Είσαι ο μόνος που με έχει βοηθήσει. Δεν είναι προσωπικό το θέμα. Όχι, δεν είναι. Καταρχήν, πρέπει να συγχαρούμε το Δήμο Σικιών, πραγματικά, γιατί και χθες μια πολύ ωραία παράσταση με τους Κύπριους και σήμερα μια πάρα πολύ ωραία παράσταση με τους Κρήτες. Εγώ, σύντεκνε, θέλω από καρδιάς να σου πω ότι το μεγαλύτερο μερίδιο της ευθύνης το έχει η κεντρική πολιτική ηγεσία. Αλλά από την άλλη όμως, η όποια πίκρα κι αν έχουμε, εγώ θέλω, από καρδιάς το λέω αυτό, όπως και ο νομάρχης, Παναγιώτης ο Ψωμιάδης, προσπαθούμε να στηρίξουμε τους συλλόγους αυτούς. Γιατί είναι το μόνο που απέμεινε για να μπορέσουμε να διατηρήσουμε ζωντανές τις μνήμες της παράδοσης, τις αξίες και τις αρχές του τόπου μας. Και πραγματικά, φίλε Δημήτρη, χαίρομαι πολύ περισσότερο όπου υπάρχουν τα μικρά παιδιά, τα παιδιά σας εδώ, όπου θα μεταλαμπαδεύσουν και θα συνεχίσουν το έργο αυτό που κάνεις. Από την άλλη μεριά θέλω να σου πω ότι τον αγώνα που δίνεις να συνεχίσεις να το δίνεις, γιατί έχεις καλούς και άξιους συνεργάτες και με αυτούς μαζί, και βάλε δίπλα σου όποιους εσύ νομίζεις, τον Δήμαρχο Σικιών, τον Δήμαρχο Αγίου Παύλου που είναι εδώ, τον πρόεδρο εδώ του πολιτιστικού οργανισμού και ούτω καθεξής, για να μπορέσουμε να διατηρήσουμε αυτό, γιατί είναι ό,τι το πιο όμορφο έχουμε και πρέπει να μείνει ζωντανό. Θέλω όμως σε όλους εσάς ως κοινό, πραγματικά σήμερα δώσατε μια άλλη νότα με την παρουσία, και να ξέρουμε, και το ξέρουμε πολύ καλά, και ο χορευτής και ο ηθοποιός και ο όποιος άλλος προβάλλει μια παράσταση, αυτό το οποίο θέλει είναι να υπάρχει από κάτω ένα κοινό καλό. Και τουλάχιστον το μόνο το οποίο μπορούμε να τους χαρίσουμε είναι ένα θερμό χειροκρότημα, και με αυτό κλείνω. Ευχαριστώ πολύ. Θέλω να σας ευχαριστήσω όλους τους συντελεστές, γιατί ειλικρινά πέρασα απόψε μαζί σας πολύ ωραία. Το ίδιο νομίζω ότι αισθάνονται και όλοι οι παρόντες εδώ. Ένα μεγάλο ευχαριστώ, γιατί υπηρετείτε την παράδοση. Εμείς ως εκπαιδευτικοί αυτό το υπηρετείτε την παράδοση το εννοούμε, γιατί είμαστε μέσα σε αυτά, μέσα στην εκπαίδευση, και αντιλαμβάνομαι τις δυσκολίες που έχετε σαν σύλλογος και τις προσπάθειες που κάνετε όλοι σας. Σας συγχαίρομαι και σας παρακαλούμε να συνεχίσετε. Σας ευχαριστούμε. Είδατε τι χάσατε, κύριε Προϊστάμενο, που δεν ήθελε τις άλλες φορές. Να έρχεστε πιο τακτικά. Εμείς σας θέλουμε όλους και σας αγαπάμε. Να δώσουμε τα νομιστικά. Έλα. Την Ανθοδέσμη να τη δώσει στο Δημήτρη Μιχελαράκη, ο πατέρας του βέβαια. Γι' αυτό τον κάλεσα εδώ. Άντε. Έλα. Έλα.
Νίκη πρώτα βγήκε και μετά βγάλα. Μπράβο. Έλα. Λοιπόν. Έλα κύριε Δήμαρχε. Έλα, μια κοπέλα. Πόσα άλλα είναι. Έλα, Ρίστοριου. Έλα, κύριε Γαλανέ. Έλα. Έλα. Δώσε και τ' άλλο.